πείραμα που θα κάνουμε θα χρειαστούμε ένα ηλεκτρικό μάτι, 2 λεκάνες πυρέξ, ένα δοχείο πυρέξ μικρότερης διαμέτρου και ψηλότερο από τις λεκάνες, 2 θερμομονωτικά γάντια, 2 θερμόμετρα και ένα ρολόι. Ας ξεκινήσουμε τώρα το πείραμά μας. Πάνω στο ηλεκτρικό μάτι έχουμε τοποθετήσει μία λεκάνη πυρέξ με νερό. Πρέπει να το ζεστάνουμε αυτό το νερό. Τζένι, γύρισε σε παρακαλώ το διακόπτη. Και τώρα πρέπει να περιμένουμε να πάει η θερμοκρασία περίπου στους 80 βαθμούς Κελσίου. Για να δούμε σε τι θερμοκρασία έχει φτάσει το νερό. Τζένι, πάρε ένα θερμόμετρο. Βύθισέ το στο νερό για να δούμε τη θερμοκρασία. Τι δείχνει το θερμόμετρο? Είναι στους 80 βαθμούς Κελσίου. Ωραία. Τώρα πρέπει εγώ να βάλω τα γάντια και προσεκτικά να κατεβάσω τη λεκάνη κάτω. Κλείνοντας το διακόπτη. Κλείσε σε παρακαλώ το διακόπτη, Τζένι, πρώτα. Το κατεβάσω τώρα. Σε αυτή τη θέση τώρα, αρετή, βάλε το μικρό δοχείο στη μέση της λεκάνης. Προσεκτικά. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τα θερμόμετρα για να μετρήσουμε τη θερμοκρασία του νερού. Τζένι, πάρε εσύ το ένα θερμόμετρο και βύθισέ το στο μικρό δοχείο που είχε νερό βρύσης. Και εσύ, αρετή, πάρε το άλλο θερμόμετρο και βύθισέ το στο νερό της λεκάνης. Κατακόρυφα. Έτσι, να μην ακουμπάει στα τυχώματα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα, κοιτάζοντας το ρολόι που έχουμε εδώ μπροστά μας, περίπου ένα λεπτό, θα καταγράφουμε τη θερμοκρασία που βλέπει στο θερμόμετρο που κρατάει κάθε μία, τι ακριβώς θερμοκρασία γράφει. Η θερμοκρασία του νερού της λεκάνης ελαττώνεται. Και η θερμοκρασία του νερού του δοχείου αυξάνεται. Σιγά σιγά οι θερμοκρασίες γίνονται ίσες. Πολύ ωραία. Τώρα βγάλτε τα θερμόμετρα, τοποθετήστε τα κάτω, για να βάλω εγώ το γάντι και να βγάλω το δοχείο μέσα από τη μικρή λεκάνη και να το βάλω μέσα στην μεγάλη λεκάνη, η οποία περιέχει νερό από τη βρύση. Τώρα θα πρέπει να ξαναπάρετε τα θερμόμετρα, ένα η κάθε μία, όπως και πριν, και να βυθίσετε η μία στο μικρό δοχείο, η Τζένι στο μικρό δοχείο και η αρετή στη λεκάνη. Και πάλι θα καταγράψετε τις θερμοκρασίες που θα βλέπετε στα 2 θερμόμετρα, ώστε να δούμε τι θα γίνει με την πάροδο του χρόνου. Τώρα η θερμοκρασία του νερού της λεκάνης αυξάνεται, Ενώ η θερμοκρασία του νερού του δοχείου ελαττώνεται. σιγά σιγά και πάλι οι θερμοκρασίες γίνονται ίδιες. Τώρα μπορούμε να καταλήξουμε σε συμπεράσματα. Αυτό σημαίνει ότι τα σώματα με τη μεγαλύτερη θερμοκρασία προσφέρουν θερμότητα στα σώματα με μικρότερη θερμοκρασία. Αυτό σημαίνει επίσης ότι τα σώματα με τη μικρότερη θερμοκρασία απορροφούν θερμότητα από τα σώματα με μεγαλύτερη θερμοκρασία. Ας επανέλθουμε στο μικρόκοσμο για να δούμε τι συμβαίνει στο εσωτερικό των σωμάτων. Ας το δούμε στις προσομοιώσεις που έχουμε ετοιμάσει. Παρατηρήστε τις κινήσεις των μορίων ενός στερεού σώματος όταν αυτό θερμαίνεται και ανεβαίνει η θερμοκρασία του. Οι κινήσεις τους αυξάνουν. Τώρα παρατηρήστε τις κινήσεις των μορίων ενός υγρού σώματος όταν αυτό θερμαίνεται και ανεβαίνει η θερμοκρασία του. Οι κινήσεις τους αυξάνουν. Και τώρα παρατηρήστε τις κινήσεις των μορίων ενός αερίου σώματος όταν αυτό θερμαίνεται και ανεβαίνει η θερμοκρασία του. Οι κινήσεις τους αυξάνουν. Όταν δηλαδή θερμαίνεται ένα σώμα, είτε είναι στερεό, είτε υγρό, είτε αέριο, αυξάνονται οι συνεχείς και τυχαίες κινήσεις των μορίων του. Κι εγώ που νόμιζα ότι η θερμοκρασία των σωμάτων οφείλεται στο χρώμα των μορίων τους. Φυσικά όχι.
Η θερμοκρασία των σωμάτων καθορίζεται από τις κινήσεις των σωματιδίων του μικροκόσμου τους. Εγώ πάντως μπορώ τώρα να εξηγήσω πώς λειτουργεί το κλιματιστικό στο σπίτι μας. Το κλιματιστικό μεταφέρει θερμότητα στον αέρα γύρω του και ανεβάζει τη θερμοκρασία του. Ο θερμός αέρας στη συνέχεια μεταφέρει τη θερμότητα στα παγωμένα μου δάχτυλα και ανεβάζει τη θερμοκρασία τους. Τα ζεσταίνει. Σωστά. Αυτή είναι μια καλή εφαρμογή των συμπερασμάτων μας. Και εγώ τώρα κατάλαβα πώς λειτουργεί ο ηλιακός θερμοσύφωνας. Ο ήλιος ακτινοβολεί θερμότητα και το νερό του ηλιακού θερμοσύφωνα θερμαίνεται. Ανεβαίνει δηλαδή η θερμοκρασία του. Όταν το ζεστό νερό κυκλοφορήσει στο σωλήνος του σπιτιού μας και μεταφερθεί στην μπανιέρα μας, ζεσταίνει και εμάς. Και εγώ τώρα μπορώ να εξηγήσω το φαινόμενο που βρήκαμε με τυράννια στον υπολογιστή. Το θαλάσσιο ρεύμα του κόλπου του Μεξικού. Στο Μεξικό συνήθως υπάρχει μεγαλύτερη ηλιοφάνεια και το νερό της θάλασσας, απορροφώντας ενέργεια από τον ήλιο, θερμαίνεται σε υψηλότερες θερμοκρασίες από άλλες περιοχές. Το θερμό αυτό νερό ρέει βορειοανατολικά προς την Ευρώπη, όπου η θερμοκρασία της θάλασσας είναι χαμηλότερη. Αυτό έχει ως συνέπεια να μεταφέρεται θερμότητα προς αυτές τις περιοχές και το κλίμα να είναι υπιότερο.